Το καινούργιο δεν είναι αυτό? Ναι, είναι στο ίδιο map που χάσαμε πριν. Ωπα ρε μαλάκα. Κόντρα πήγα αυτός. Καταλαβαίνω. Έλα, έλα. Α, έπρεπε να έχεις έρθει. Nice, προλαβαίνω. Εντάξει, μπαίνει. Μπαίνει, ήθελα καλό κακό για να... Εντάξει, ήταν αέρια. Για να δούμε τώρα αυτός. Καλά και κόφτα κάνει. Κάκιστο. Εντάξει, καλός αγόρι μου. Καλός αγόρι μου, άλλη μία. Δεν Α, δεν είχα boost, βγες. Όχι, τι τρως ρε μαλάκα Παντελή, Ωραίος. Passing εννοούσα, θα κάνει passing τώρα. Πάω. Έλα, του δώσω saving. Γκολ. Αχ, γάμο κοκάρι. Δώσε. Μπες, αντέ γάμος. Όχι ρε. Φτάνω, βάρα την chill. Γκολ είναι. Είναι γκολ. Θέλω σέντρα. Άλλο ένα. Ωραίο. Άντε, μπράβο. Πάω λίγο πιο ψηλά. Ανέβα. Δεν περνάει, δεν έχει βγάλει κανείς σέντερ, τσίλα. Μένω εγώ. Δεν ξέρω να στον άλλο. Όχι. Πώς μια κούμπησε έτσι γάμο το σπίτι του. Οπα, το όχι ρε παιδί μου. Μείνε πίσω, Ψαρού. Μαλ. Μπράβο, αγόρι. Just in time, πάρε, άντε γάμις, Πάνω. Τι έπιασε ρε μαλάκα. Μένω εγώ τέρμα. Πάω, ανεβαίνω, μην τέρμα. Χωρίς fake. Απλά μην τέρμα. Χωρίς fake. Ναι, απλά μην τέρμα. Θα ανέβω για να μην γίνει μαλακία. Δεν έπρεπε να ανέβεις. Δεν έχει γίνει ακόμη τίποτα. Δεν καθόλου. Πότερμα. Όχι, εσύ πρέσαρε! Πρέσαρε! Μην τους αφήσεις, έχουν lockshot! Τελείωσε, τέλος. Δεν παίζει καλό. Ναι! Μαλάκα.